Φίλοι μου, γεια σας, και φίλες, γεια σας. Για άλλη μια φορά στην έμεση ταξιδέψουμε σε αυτό το ταξίδι της γνώσης, της πληροφορίας, της ενημέρωσης. Εύχομαι να είσαστε όλοι καλά και όλες, να έχετε δύναμη, υπομονή και στις δύσκολες στιγμές και ώρες που περνάμε ως Έλληνες και ως άνθρωποι. Μην ξεχνάτε πάντα να επικαλείστε το όνομα του Κυρίου των Δυνάμεων Ιησού Χριστού και είναι εκεί. Θα ήθελα να σας πω ότι και αυτή την εκπομπή θα την αφιερώσω στην έννοια της αγάπης, γιατί η προηγούμενη εκπομπή μας δεν έφτασε να ολοκληρώσω και να πω και άλλα πράγματα που ήθελα να πω. Είναι, πιστεύω, το σπουδαιότερο θέμα μέσα στη δημιουργία του Θεού, η έννοια της αγάπης, γιατί είναι, περιβάλλει το πάνω, όχι το σύμπαν, τα συν πάνω. Θέλω να σας πω λοιπόν, αλλά θα κάνω μία παρένθεση, γιατί μου έστειλε ένα μήνυμα προ 5 λεπτών ο μικρός Αλέξανδρος από τη Θεσσαλονίκη, είναι 15 χρονών, και μου είπε: Παναγιώτη, κάποιος μοναχός από το Άγιο Όρος έχει έρθει εδώ και μιλάει στον πατέρα μου και είδε το βιβλίο στο κόκκινο και το σήκωσε ψηλά και λέει: αυτό πρέπει, λέει, να σκιστεί, όχι να σκιστεί, να καεί, λέει, στην πυρά. Και του λέει ο Αλέξανδρος: το έχεις διαβάσει? Του λέει. Και λέει: όχι. Τότε πώς κρίνεις κάτι πριν το διαβάσεις και το καταδικάζεις? Τέλος πάντων, θέλησε να με υπερασπιστεί ο Αλέξανδρος και το βιβλίο, αλλά ήθελε να υπερασπιστεί περισσότερο την πίστη του και όχι τον Παναγιώτη. Κατ' ουσίαν τον εαυτόν μας υποστηρίζουμε και προστατεύουμε. Βάσει των όσων αυτό το παιδάκι έχει διδαχτεί, και μπράβο του και έβγε που σε αυτή την ηλικία είναι τόσο λογικό και λόγιο, και έχει ενευριάσει. Και του ξαναλέω του Αλέξανδρου, καθώς και όλους εσάς, σε όλους, ότι ο άνθρωπος που κατέχει την αλήθεια και τη γνώση είναι ανεκτικός, υπομονετικός και έχει μέσα του αγάπη για τον αδαή, το φανατισμένο, το σκοτισμένο νου που λυσομανάει γιατί δεν μπορεί να αντιληφθεί κάποια πράγματα που ο νοήμων και ο εγρήγορος κατέχει. Σε αυτήν την αδαΐα λοιπόν θα δείχνετε υπομονή και ηρεμία. Δεν χρειάζεται ούτε ένταση, ούτε νεύρα, ούτε να πάτε να επιβάλλετε στον άλλον την αλήθεια που εσείς κατέχετε. Δώστε ερεθίσματα και αφήστε τον άλλον να πιστεί μόνος του. Γι' αυτό, Αλέξανδρε, υπομονή, ηρεμία και χαμόγελο. Τώρα, την περασμένη φορά που μίλησα για την αγάπη και σας την ανέλησα βάσει των στοιχείων της δημιουργίας, που σας έκανα μια πολύ εκτεταμένη ανάλυση, και πιστέψτε με, δεν έχει γίνει ποτέ πριν τέτοια ομιλία και ανάλυση, και γνωρίζω πάρα πολύ καλά τι σας λέω. Ούτε είναι γραμμένη κάπου τέτοια γνώση, και ας το πούμε ότι είναι μια ανοιχτή μοίηση σε όλους εσάς, γιατί οι μασόνοι, άσε που δεν κατέχουν την απόλυτη γνώση, όλα αυτά που λέμε εμείς ανοιχτά, αυτοί τα λένε εν κρυπτό και το χέρι στο αυτί και στο στόμα, ότι αποκαλύπτουν μυστικά, συμπαντικά.
Χριστός ήρθε φανερά και ήρθε ανοιχτά. Δεν έκρυψε τίποτα. Γιατί τα πάντα είναι φανερά. Αυτοί που κρύβονται σε στοές και σε σπηλιές και σε δωμάτια, χαμηλούς φωτισμούς και επικαλούνται ονόματα αγγέλων, αγίων, πνευμάτων και αυτοί είναι δόλοι, και εφόσον υπάρχει χαμηλό φως, σκοτεινά είναι και τα έργα τους. Θα συνεχίσω λοιπόν για την αγάπη, και όπως σας είπα είναι η δύναμη των δυνάμεων. Την περασμένη φορά σας είπα για τα 5 στοιχεία που αποτελούν τις ύλες των συμπάντων. Έκανα και έναν λεονταρισμό βάζοντας το αγάπη στο τέλος με ύψιλον, ενώ αγάπη είναι με ήτα. Όμως δεν υπάρχει συνειρμός και με ήτα, διότι η δική μου ανάλυση έχει συνειρμό και έχει αρμονία και έχει και συνοχή των γραμμάτων. Και θα δείτε τώρα γιατί έχει αρμονία και δεν είναι αγάπη απλά αήρ, γη, εθέρας, έτσι. Εγώ τα έβαλα σε μία σειρά τέτοια για να σας γίνει κατανοητό. Όμως θα δείτε σήμερα με την ανάλυση που θα σας δώσω της δύναμης, της 5ης δύναμης, της αγάπης, πώς πάνε μόνα τους με τη σοφία του Θεού. Και θα ήθελα κάποιος να μου διαψεύσει τη θεωρία μου. Είχα πει τη θεωρία αυτή σε κάποιο μεγάλο φυσικό μάλλον του Πανεπιστημίου Πατρών, διαπρεπή επιστήμονα, σπουδαίος επιστήμονας, που τον σέβομαι πάρα πολύ και έχουμε μιλήσει πάρα πολλά, και μου λέει: Παναγιώτη, μη βάζεις το ύψιλον στο τέλος. Και του λέω: δεν το βάζω. Η ερμηνεία και η λογική του αποτελέσματος είναι αυτή η οποία τοποθετούνται μόνο τους στα αρχικά. Σας είπα λοιπόν για τα 5 στοιχεία που δομούν τους κόσμους. Τον αέρα, την γαία, τον αιθέρα, το πυρ και το είδωρ. Αυτά λοιπόν τα 5 γράμματα ή τα 5 στοιχεία, όπως καταλαβαίνετε, είναι ενιαία. Μέσα στο σώμα μας έχουμε νερό, 78% νερό. Έχουμε γη, όλα τα μέταλλα. Έχουμε αέρα, οξυγόνο. Έχουμε πυρ, η θερμότητα. Και έχουμε και τον αιθέρα, που έχει να κάνει με το πνεύμα. Όλα αυτά λοιπόν συνυπάρχουν. Από μόνα τους το καθένα έχει την ταυτότητά του. Όλες αυτές οι δυνάμεις που σας είπα και την περασμένη φορά συνεργάζονται κάτω από μία 5η δύναμη, η οποία ενώνει αυτές. Τις κάνει και συν υπάρχουν. Και ποια είναι αυτή η δύναμη, η 5η δύναμη? Σας την είπα ότι ας την πούμε το πνεύμα του Θεού. Αλλά το πνεύμα, βάζοντάς του μία υπόσταση
να γίνει κατανοητό, διότι ουδής κατανοεί τι εστί πνεύμα, βάζοντάς του έναν άλλο τίτλο, όνομα, μας γίνεται πιο προσιτό και τον λέμε αιθέρα. Οι δυνάμεις δεν έχουν νου. Οι δυνάμεις μέσα στον Θεό και έξω ανήκουν στην αιτία. Οι αιτίες, η αιτία μάλλον, είναι έκφραση του Θεού, του Θείου. Οι δυνάμεις, εξού και από το όνομα, τον όρο δύναμη, αντιλαμβανόμαστε μία ισχύ. Η ισχύ της δύναμης, γι' αυτό και λέγεται Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός. Ο ισχυρός είναι αυτός που από αυτόν εκφράζονται οι δυνάμεις, Κύριος των δυνάμεων. Οι δυνάμεις δεν έχουν νου, δεν έχουν συναίσθημα, είναι καθαρά δύναμη. Η δύναμη όταν θέλει να εκδηλωθεί, εκδηλώνεται κάτω από την εντολή της θελήσεως του Δημιουργού με εν έργο. Το εν έργο είναι όταν η δύναμης εκδηλώνεται και εκδηλούμενη δύναμης βλέπουμε την εν έργο ενέργεια της δύναμης. Ο ηλεκτρισμός είναι μέσα στα καλώδια ενός σπιτιού. Όταν ανοίξω το διακόπτη, βάζω εν έργο την δύναμη και με φωτίζει, με θερμαίνει, με δροσίζει κτλ. Μην μπερδεύεστε διαχωρίζοντας ενέργειες, δυνάμεις και τις βάζετε σαν να έχουν μια άλλη ταυτότητα. Όχι. Η ενέργεια είναι η εκδήλωση μιας δύναμης. Αυτές οι δυνάμεις είναι ενεργείς λόγω της υπάρξεως της λογικής του όντως, του ανθρώπου, και έχουμε την ευεργετική τους έκφραση, την δημιουργική τους, την ευεργετική τους μάλλον προσφορά σε μας, και η λάθος κίνηση έχουμε τις ανεπιθύμητες συνέπειες. Ο ηλεκτρισμός μας προσφέρει τόσα πράγματα. Αν όμως πας να πιάσεις το καλώδιο γυμνό, σε σκοτώνει. Δεν έχει την λογική και τη συνείδηση να πει ας μην τον σκοτώσω γιατί δεν ξέρει τι πιάνει. Σκοτώνει. Ακούτε να λένε ότι, μάλλον πιο μετά θα σας το πω αυτό, αυτές λοιπόν οι 5 δυνάμεις που είπαμε, η παγκόσμιος έλξη, οι ηλεκτρομαγνητικές, ισχυρές και ασθενείς πυρηνικές δυνάμεις, με κάποιο τρόπο συνυπάρχουν και ενώνονται, αλλά δεν συγκρούονται.
Η ύπαρξη αυτή που τις κάνει και ισορροπούν, γιατί για φανταστείτε αυτές οι δυνάμεις, λέμε τώρα, με κάποιο τρόπο να ενώνονται, όχι Big Bang, είναι αφάνταστο το τι θα μπορούσε να συμβεί. Αδιανόητο, δεν συλλαμβάνεται. Τι αποτέλεσμα θα είχε. Αυτή λοιπόν η αρμονία και η ισορροπία των δυνάμεων είναι το πνεύμα του Θεού που διαχέεται ανάμεσά τους, τις ισορροπεί, τις συντονίζει και εφόσον επικαλεστείτε τον Κύριο των δυνάμεων, αυτός θα ενεργοποιήσει τις ομάδες δυνάμεων που θα σας είναι ευεργετικές για το σκοπό που θα τις καλέσετε. Επειδή δεν γνωρίζετε, γι' αυτό και πάντα θα επικαλείστε εις το όνομα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού αυτό που θα θέλετε, ώστε να επεμβαίνει το Πνεύμα το Άγιο που γνωρίζει τι θέλετε πριν το ζητήσετε και να σας προσφέρει αυτό που αιτείστε. Γιατί λοιπόν τα 5 στοιχεία αυτά, πώς αυτά τα 5 στοιχεία βγάζουν την αγάπη? Γιατί η αγάπη αναφέρεται και στον Όμηρο, η λέξη αγάπη, και πολλοί λένε ότι δεν υπάρχει αγάπη στα αρχαία ελληνικά. Υπάρχει και παρά υπάρχει. Υπάρχει στην Οδύσσεια. Λοιπόν, προσέξτε τώρα γιατί, με ποια λογική εμφανίζεται η αγάπη. Όταν δημιουργούνται οι πλανήτες, γνωρίζετε ότι οι πλανήτες είναι κομμάτια εθέρια, πύρινα ηλιακής συστάσεως. Αυτά τα φλεγόμενα κομμάτια που φεύγουν από τον ήλιο και ταξιδεύουν, σε κάποιο σημείο σταματούν. Εδώ ερχόμαστε στην άλλη μου θεωρία, που όλες τις θεωρίες μου θα τις κάνω ένα πολύ μικρό βιβλίο, 60-70 φύλλα, μόνο και μόνο τις δικές μου θεωρίες, που μιλάω για τη διασυμπαντική όση. Δηλαδή υπάρχει η παγκόσμιος διασυμπαντική όση, ότι όλα τα σώματα υπόκειται σε μία πίεση από έξω προς το κέντρο τους, τον πυρήνα. Έχω ρωτήσει και φυσικούς και τους λέω γιατί όλα τα σώματα, τα ουράνια, με πλανήτες, ύλη, είναι σφαιρικοί, και δεν ξέρουν να μου απαντήσουν. Διότι αγνοούσαν τη θεωρία που εγώ την είχα πρωτοαναφέρει το 80 και μάλιστα την είχα πει και στον ωραίο το μαθηματικό, το Λευτέρη τον Αργυρόπουλο, τότε το 80, την οποία την αναφέραμε και στο μπλε το βιβλίο, ότι το σύμπαν είναι γεμάτο. Αργότερα βγήκε ο Χόκινς και μίλησε για μαύρη ύλη, σκοτεινή ύλη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα ουράνιο σώμα, όταν φεύγουν πύρινες μάζες από τον ήλιο και ταξιδεύουν, η ταχύτητα που έχουν με την αντίσταση που βρίσκουν ταξιδεύοντας μέσα σε ένα γεμάτο διάστημα, κάποια στιγμή σταματούν, δεν μπορούν να πάνε πιο πέρα λόγω της αντιστάσεως. Εκεί που θα σταματήσει το πύρινο, αυτή η εθέρια ηλιακή, ο ηλιακός εθέρας, ο πύρινος, σταματάει, και αρχίζει αυτή η πύρινη σφαίρα, σταματάει. Αυτή η πύρινη σφαίρα στην αρχή είναι εθέρας. Σημειώσατε α.
Ο αιθέρας λοιπόν, επειδή υπάρχει το ψύχος από το διάστημα, αρχίζει και κρυώνει, και εφόσον κρυώνει δημιουργεί το θερμό με το κρύο, δημιουργεί μία πιο συμπαγή μάζα στον πυρήνα. Βλέπουμε γύρω του αυτή η πιο συμπαγή μάζα, πιο συμπαγή πυκνώνεται και βλέπουμε την γη, μια άμορφη πύρινη μάζα, η οποία ήδη είναι σε μια κατάσταση σφαιρική, πυκτή, χυμώδη, αλλά αρχίζουμε και βλέπουμε το σφαιρικό της. Αυτό λοιπόν που λέμε γη, μεταξύ της θερμότητος και του αιθέρα, λόγω του ψύχους δημιουργεί υδροσταγονίδια. Τα υδροσταγονίδια βρίσκονται στον αέρα. Η θερμότητα αυτή, ο ατμός δηλαδή, που δημιουργείται μεταξύ στερεού και το περίβλημα του αιθέρος με το έξω διάστημα, δημιουργεί, λέγεται αέρας, ο ατμός. Σημειώσατε α. Έχουμε αιθέρας, γη, το στερεό, αέρας υπάρχει. Αυτό όμως, τη στιγμή που πυρακτώνεται, βλέπουμε την παρουσία της φλόγας, όπου φλόγα, φως, φωτιά, φλόγα, φωτιά, φως. Έχουμε λοιπόν το πυρ. Συνεχίζει να λειτουργεί όλο αυτό, όλη αυτή η ενότητα. Το ψύχος με τη θερμοκρασία, δημιουργώντας υδροσταγονίδια, βλέπουμε την παρουσία του υγρού, του ύδατος, το οποίο να πέφτει στην επιφάνεια της γέας και να την στερεοποιεί λόγω της αντίδρασης θερμού με υγρό και να πυκνώνεται η γη. Έχουμε το πι και έχουμε το είδωρ. Προσέξτε λοιπόν εδώ. Να το βάλω κάπως μια στιγμή, γιατί είναι το άσπρο που επηρεάζει την οθόνη. Πρέπει να συντονιστεί λίγο. Ή θα σας κάνω το άλλο, γιατί να πάρτε ένα χαρτί εσείς και γράψτε κάτω με κεφαλαία αγάπη, α, γ, α, π, y. Όπως σας είπα πριν, το πρώτο α είναι ο αιθέρας, το δεύτερο είναι η γη, μεταξύ αιθέρος και γέας βλέπουμε τον αέρα, πυρακτώνεται ο αέρας λόγω του εσωτερικού πυρός και της εξωτερικής διαστημικής ψήξεως, και βλέπουμε την παρουσία του υγρού, το είδωρ. Το είδωρ λοιπόν βλέπουμε αγάπη. Βάλτε ανάμεσα στο α και στο γ και στο α και στο π και στο β, βάλτε ένα συν. Συν α συν γ, γ συν α συν π, π συν y. Έχουμε 4 συν.
4 συν. Επειδή όλο αυτό προέρχεται από τον ήλιο, το ταυτοποιούμε στο τέλος το ύψιλον και βάζουμε το ήτα, διότι όλη αυτή είναι ηλιακή σύνθεση. Έτσι έχουμε το ήτα, όπου ήτα ίσον 8 και 8 ίσον άπειρο, το σύμβολο του 8, ή αγάπη, απειρίζεται. Το ήτα είναι ιός, το ήλιον είναι ιός του υδρογόνου. Γι' αυτό και ο πυρήνας του ήλιου είναι υδρογόνο και έξω είναι ήλιο, η μάζα του. Και η εκπομπή που βγάζει είναι εθέρας, ηλιακός εθέρας. Έτσι λοιπόν έχουμε και το ήτα αντί του ύψιλον, που μας δείχνει την προέλευση. Τα 4 συμβαίνουν αυτά. Όπως θα είδατε λοιπόν, ότι ο αριθμός 5 δεν πειράχτηκε. Όμως η πέμπτη δύναμη δηλαδή. Τα 4 έχουμε τον αριθμό, αν προσθέσετε τα 4 δεκάρια, έχουμε τον αριθμό 40. Έχουμε τις 40 ημέρες του Χριστού στην έρημο, έχουμε τον αριθμό 40 όταν κάποιος πεθαίνει, έχουμε τον αριθμό 40 όταν κάποιος γεννιέται. Αυτά τα πράγματα λοιπόν δεν είναι καθόλου μα καθόλου τυχαία. Τα 4 συν, επειδή η τετρακτής του Πυθαγόρα είναι ένας σταυρός και βάζουμε πάνω το 1, δεξιά το 2, κάτω το 3, αριστερά το 4 και προσθέτουμε 4 και 3 7 και 2 9 και 1 10. Τα 4 συν που υπάρχουν ανάμεσα από τα 5 γράμματα, εάν το κάθε συν τετρακτής είναι ο αριθμός 10, ταυτόχρονα μας δίνουν τον αριθμό 40. Εάν στην τετρακτή, στο σταυρό, βάλουμε αντί για 1 βάλουμε 10, αντί για 2 βάλουμε 20, αντί για 3 βάλουμε 30 και αντί για 4 40, μας κάνει 40 και 30 70 και 20 90 και 10 100. Βλέπετε με ποια λογική βγαίνει η λέξη αγάπη. Αυτή η παρουσία, η ίδια η παρουσία του Κυρίου των δυνάμεων βρίσκεται μέσα σε κάθε κύτταρο και απειροστιμόριο της ύλης μας και των 7 σωμάτων μας. Οτιδήποτε γίνεται, αυτός εκφράζεται μέσα από εμάς. Διαμέσου αυτού αγαπάμε τη γυναίκα μας, διαμέσου αυτού, αυτός είναι η δύναμη που μας κάνει να αγαπάμε το παιδί μας, τον άντρα, την αδελφή, τον αδελφό. Προσέξτε όμως κάτι. Σας είπα την περασμένη φορά ότι είναι μία γραμμή και ανάλογα με κάθε αντικείμενο, με κάθε είδος σηκώνεται, εμφανίζεται το θείο
εγώ, αυτός δηλαδή. Αυτή η παρουσία του μέσα σε μας μας είναι πρωτόγνωρη και αισθανόμαστε παράξενα αλλά υπέροχα και θέλουμε να επαναλαμβάνουμε αυτό το ερέθισμα, γιατί μου είναι άγνωστο και αισθάνθηκα υπέροχα. Κάτι άλλο που έχω και τη βιολογική σχέση, μητέρα, έχει άλλη συχνότητα. Α, η αγάπη αυτή, αυτό το συναίσθημα διαφορετικό από εκείνο το άλλο. Α, τι ωραία όταν είμαι εκεί. Δηλαδή αρχίζεις και αντιλαμβάνεσαι συχνότητες του θείου, η γυναίκα μου, ο άντρας μου, τον αγαπώ, δεν τον αγαπάς. Το ερέθισμα αυτό σε κάνει να αισθανθείς σε πιο υψηλή συχνότητα το θείο μέσα σου, το οποίο τείνει να γεννήσεις. Και επειδή η γέννηση είναι αυτού καθ' αυτού η παρουσία του ιδίου του Θεού, μόνον αυτός γεννά πνεύμα, μόνον το πνεύμα γεννά πνεύμα, ούτε ψυχή, ούτε ύλη, ούτε σάρκα, ούτε τίποτα. Είναι μεγαλύτερη η αγάπη που αισθάνεσαι του Θεού σε ένα παιδί. Γι' αυτό και το γιο μου τον λέω Θεέ μου και μου λέει παπά, πας καλά. Τι Θεό, ξέρω τι λέω, του λέω. Τον λέω Θεέ μου, τον λέω πατέρα μου. Θεέ μου, εγώ ξέρω που απευθύνομαι. Ένα γατάκι που θα δω και θα πεινάσει και θα το φροντίσω, του λέω τι όμορφος που είσαι Θεέ μου, και μέσα από τα ζώα τι όμορφος που είσαι. Παρεπιπτόντος, μια φορά ο Ιησούς περπατούσε με τους μαθητές του, την παράδοση αυτό, και συναντάνε ένα σκύλο ψόφιο που βρώμαγε και του λένε μα τε κύριε, πιο μακριά, βρωμάει ο σκύλος αυτός. Και γυρίζει ο Ιησούς και λέει τι όμορφα δόντια είχε αυτό το ζώο. Αυτά είναι γιατί τη στιγμή που ερχόμαστε σε έναν κόσμο άγνωστο, είμαστε μέσα στον Πατέρα πριν, ας πούμε ότι είμαστε ένα κύτταρό του, και εκδηλωνόμαστε γιατί ο Θεός ανανεώνεται συνέχεια, δεν σταματά να πει και να γεννά, δεν σταματάει, είναι αέναος. Ερχόμαστε λοιπόν σε έναν κόσμο που πρέπει να εξελιχθεί, γιατί είναι νεοσύστατο το ηλιακό σύστημα και πρέπει, εφόσον ο ήλιος είναι ζών οργανισμός, είναι οντότητα, πρέπει να μπει στο σχέδιο δημιουργίας, εξέλιξης, με αποτέλεσμα κατ' εντολή του Θεού να υπάρξει σπορά σε αυτό το ηλιακό σύστημα με παρουσία νέων πνευμάτων, παίρνοντας ψυχή από το αιθερικό περίβλημα της γέας και επεμβαίνοντας ο ίδιος να δημιουργεί ζώντες οργανισμούς με πνεύμα. Τα πνεύματα που έρχονται εδώ και φέρνουν ψυχή και η ψυχή δημιουργεί γύρω της σάρκινο φορέα, πρέπει να μάθουν τι είναι αγάπη.
τι είναι τα ίδια, από πού έρχονται, γιατί υπάρχουν εδώ και ποιος ο σκοπός της ύπαρξής του. Και υπάρχει ένας πλανήτης με ορυκτά, με φυτά, με ζώα, με ερπετά, με πτηνά και με ιχθύες. Όλα αυτά, γνωρίζοντάς τα, βλέπει το μέγεθος της απειροσύνης του δημιουργού του και του δίνει εξουσία ο πατέρας του ανθρώπου και του λέει να κατακυριεύσει όλα αυτά και να τα ελέγξει. Δεν γράφει πουθενά να τα σκοτώσει. Όταν μέσα από αυτά γνωρίσει τις αρμονίες, το πώς λειτουργούν, πώς αναπνέουν, πώς υπάρχουν, πώς λειτουργεί η φωτοσύνθεση, πώς δημιουργείται το οξυγόνο, πώς αναπνέουν μέσα στο νερό οξυγόνο και όλα περάσαν εκατομμύρια χρόνια και ακόμα δεν έχει μάθει ο άνθρωπος να αγαπάει το Θεό μέσα από το δημιούργημα. Απλά βλέπει, δεν ξέρει τι είναι Θεός, αυτά τα έκανε η φύση, βάζουν ένα όνομα, και αντί να αρχίσουν να ενδιαφέρονται, να αναλύουν και να υποστηρίζουν τη δημιουργία, αν και η δημιουργία από μόνη της ο Θεός έχει φροντίσει για όλα τα υπαρκτά όντα, είτε φυτά, είτε ζώα, είτε πτηνά. Αλλά εφόσον υπάρχει ένα σχολείο τέτοιο εδώ, είναι ένα σχολείο που πρέπει να διδαχτούμε την αγάπη, δηλαδή σε μικρά μεγέθη που είναι ερεθίσματα όλα αυτά γύρω μας, να αναπτύσσεται μέσα μας το θείο. Να αναλύσουμε τι είναι αυτό που μας κάνει και αισθάνομαστε ωραία. Γιατί με ένα φίλο μου αισθάνομαι ωραία, αλλά με μια φίλη μου που έχω και ερωτική σχέση αισθάνομαι ακόμα πιο ωραία. Γιατί αυτή θα μου δώσει επιπλέον απόλαυση που δεν την έχω από το φίλο. Η απόλαυση αυτή είναι μια ανώτερη μορφή παρουσίας του ιδίου του Θεού. Όλα τα είδη αγάπης πρέπει να τα βάζουμε στην ανάλογη θέση τους. Κακό κάκιστον, γιατί δεν γνωρίζετε βέβαια, αλλά μέχρι πότε. Να φέρεστε στα ζώα όπως φέρεστε σε έναν άνθρωπο ή σε ένα παιδάκι. Λάθος. Χάσατε την τάξη και την ισορροπία. Στο ζώο θα πρέπει να του φερθείτε ανάλογα με την κατάσταση υπάρξεώς του. Ως ζώο να μην στερήθει τίποτα, να είναι ζεστά εκεί που μένει, όχι όμως να υπερβάλλετε και να του φέρεστε όπως σε ένα μικρό παιδάκι. Όχι, είναι υπερβολή. Μπορεί να δικαιολογήσετε με την αγάπη, όμως η αγάπη αυτή σας φέρνει αποτυχία. Και στις εξετάσεις δεν κοιτάνε την αγάπη, αλλά το πώς χρησιμοποίησες την αγάπη κατά αναλογίαν. Αν δεν μάθετε πώς να αγαπάτε, θα μένετε συνέχεια στην ίδια τάξη. Μία άλλη περίπτωση. Έχουμε μια γυναίκα ή έναν άντρα και είμαστε ερωτευμένοι. Σας είπα και την περασμένη φορά. Το ερέθισμα που μας δημιουργεί αυτό το συναίσθημα μας κάνει να θέλουμε να το έχουμε αυτό το άτομο
γύρω μας για να μας διαγείρει συνέχεια αυτή την συναισθηματική παρουσία του Θείου. Εσύ όμως δεν ξέρεις τι είναι αυτό που σου βγαίνει, ότι τα πάντα είναι ο Θεός. Το αφήνεις, το δέχεσαι, συμβιώνεις με αυτό και πεθαίνει. Και όταν πεθαίνει μπορεί να πεθάνεις και εσύ. Γιατί αγνοείς. Θα πω, έτσι ο ένας άνθρωπος καταδυναστεύει τον άλλον, είσαι δική μου, μην κοιτάς εκεί, γιατί φοβάται, έχει ανασφάλεια, μην του φύγεις, και μετά πώς θα αντέξει την απουσία του ερεθίσματος που τον έκανε να αισθάνεται αυτό το υπέροχο αίσθημα, το άγνωστο, το παράφορο, το τρελό, υπέροχα. Προπαντός, όταν είναι πια οργασμική η παρουσία, εκεί δευτερόλεπτα αισθάνεστε την παρουσία του Θεού και μέχρι να τη συνειδητοποιήσετε έχει φύγει. Έχει φύγει. Ας προσπαθήσει κάποιος την ώρα που βρίσκεται σε οργασμό, εξπερμάτιση, να συνειδητοποιήσει τι είναι αυτό που αισθάνεται. Ουδής. Είναι τόσο ισχυρή η παρουσία του που τα πάντα εγκαταλείπουν. Όλα τα κύτταρα του εγκεφάλου υποβάλλονται κάτω από την Θεία Παρουσία. Δεν μπορεί να γίνει καμία ανάλυση παρά μόνο δεκτικότητα της παρουσίας του Θείου. Εγκαταλείπουν τα πάντα. Δευτερόλεπτα επανέρχεσαι. Και για αυτά τα δευτερόλεπτα σκλαβώνεις έναν άνθρωπο, τον απαιτείς, τον θέλεις, του κάνεις πράγματα, αντί να σκεφτείς εκείνη τη στιγμή ότι ερωτεύεσαι τον εαυτόν σου, το άρεν το θήλυ, και ταυτόχρονα αισθάνεσαι την παρουσία του Θείου. Εάν δεν μάθετε ότι μόνο σας έρχεστε, μόνο σας αισθάνεστε, μόνο σας φεύγετε, αφήνετε πίσω και μάνα και πατέρα και φίλους και αγαπημένοι και παιδιά, και έρχεται η ώρα πριν πεθάνεις και φοβάσαι και τρέμεις και λες, τώρα πού πάω, τώρα τι θα δω, το παιδί μου, η γυναίκα μου, ο πατέρας μου, τώρα τι γίνεται, πού πάω. Η άγνοιά σου σε όλα απόψε που σας είπα είναι και η αγωνία σου, διότι ανόητε άνθρωπε, εάν εδώ κάτω η αγάπη που αισθάνθηκες για τη γυναίκα σου, για το παιδί σου, για τον πατέρα σου, για τη μητέρα σου είναι αυτός, εκεί που θα πας, που θα ξυπνήσεις, θα τον συναντήσεις και είναι αδύνατο να σου λείψει η αγάπη. Θες το παιδί σου, θες τη μητέρα σου, θες τη γυναίκα, θες τον άντρα σου, θες, διότι μπορεί να σου λείψουν οι εικόνες τους, τα πρόσωπά τους, όμως η αγάπη μέσα σου θα είναι σε τέτοια πληρότητα που δεν θα σκέπτεσαι μορφές. Θα έχεις τη μορφή του ιδίου του Ιησού Χριστού, συντροφιά. Και σας λέω, χιλιάδες ζωές που βρίσκεστε εδώ κάτω, έχετε παιδιά, έχετε πατεράδες, έχετε μητέρες, ποια από όλες τις μητέρες θα δεχτείτε ή θα θέλατε να συναντήσετε, ή ποιο παιδί σας θα θέλετε να συναντήσετε? Είναι πολύ φρικτό αυτό που σας λέω. Όλα θα τα συναντήσετε. Γιατί εάν ακούσετε και αναλύσετε αυτή την εκπομπή, εκεί που θα βρεθείτε
θα είσαστε γεμάτοι από την Χριστότητα. Και όταν έχεις τη Χριστότητα μέσα σου, δεν έχεις μόνο τα παιδιά σου, τη γυναίκα σου, τους πατεράδες, τις μανάδες. Έχεις συμπαντική αγάπη. Έχεις καταφέρει να μπεις στην πληρότητα της χάριτος. Τότε οι άνθρωποι, λέει στην Αποκάλυψη, δεν θα πεθαίνουν και δεν θα υπάρχει σκοτάδι μέρα και νύχτα. Θα υπάρχει φως, γιατί ο Θεός θα κατοικεί μαζί τους. Αυτά τα νοήματα είναι ο αγώνας που πρέπει να δώσετε όσο βρίσκεστε σε αυτό το πλανήτη και έχετε την ευκαιρία να αισθανθείτε την αγάπη. Ο κάθε άνθρωπος γύρω σας, η παρουσία του είναι ερέθισμα για να αφυπνιστεί μέσα σας σε ποσοστιαία δόση ο ίδιος ο Χριστός, ο ίδιος ο Θεός. Μην χάνετε τις ευκαιρίες, μην φυλακίζετε τους ανθρώπους γύρω σας, αφήνετε ελεύθερους τους άνδρες σας και τις γυναίκες σας. Ευχαριστείτε το Θεό που μέσα από αυτούς τους ανθρώπους αισθάνεστε το Θείο, και όταν αφήνεις έναν άνθρωπο, σύντροφό σου, ελεύθερο, γιατί η αγάπη είναι ελευθερία, δεν είναι εγκλωβισμός, ούτε φυλακή, ούτε που πήγες, γιατί κοίταξες εκεί. Αυτά όλα είναι ανασφάλειες που αισθάνεστε εγωιστικά την δύναμη της αγάπης, αλλά αγνοείτε τι εστί αγάπη. Τι είναι Θεός, τι είναι Χριστός. Όποιος είδε εμένα, είδε και τον Πατέρα μου. Όποιος θέλει κάτι από τον Πατέρα, ας το ζητήσει δια του ονόματός μου. Η αγάπη είναι η δύναμη των δυνάμεων που ενώνει τις δυνάμεις, το Πνεύμα το Άγιο. Αυτό είναι λοιπόν η αγάπη. Προσπαθήστε να αγαπάτε κατ' οικονομία. Λένε πολλοί, του έδωσα τα πάντα και αυτός έφυγε. Λογικό είναι. Για βάλε σε μία ζυγαριά 1 κιλό ρύζι και απ' την άλλη βάλε 10 κιλά σίδερο. Πάντα ο ένας στους δύο έχει περισσότερη αγάπη. Δίνετε στον άλλον ό,τι σας δίνει. Μπορεί να έχετε πολύ να δώσετε. Μην το δώσετε. Έτσι θα έχετε ισορροπία και θα έχετε αρμονία στις οικογένειές σας. Και οι παντρεμένοι και οι φίλοι και οι φίλες. Δίνετε κατά αναλογία. Μην δίνετε όσο έχετε. Διότι το βάρος το μεγάλο στην άβρα του άλλου της αγάπης τον κάνει να φύγει, τον απομακρύνει, και όταν απομακρύνεται πάλι σε θέλει, αλλά δεν τολμάει να έρθει κοντά γιατί θα τον πνίξεις. Χρησιμοποιήστε λοιπόν την αναλογία, όχι όσο έχετε, αλλά όσο αυτός ή αυτή σας δίνει, δίνετε το ανάλογο. Έτσι το είχα κλειστό τόση ώρα. Θεέ μου, Θεέ μου. Θα δω που σταματάει η εκπομπή. Σήμερα δεν ξέρω, πολλά γίνονται. Θα δω που σταματάει η εκπομπή
Θα την ξανακάνω. Κρίμα. Δεν ξέρω που σταμάτησε. Να είστε ευλογημένοι.